Είναι ένα τραγούδι γραμμένο σε στίχους και μελωδία από έναν πολύ κοντινό μου φίλο, τον Στέλιο τον Τζόλα, ο οποίος είναι Κύπριος και αναγκάστηκε να μεταναστεύσει στην Αυστραλία μετά από την εισβολή των Τούρκων στην Κύπρο. Σπούδασε σύνθεση στην Αυστραλία, στη Μελβούρνη, πριν πάω εγώ, επομένως ήταν ήδη συνθέτης. Μάλιστα όταν έκανα το πρώτο εξαήμερο στην Αυστραλία και έκανα το παγκόσμιο ρεκόρ, βελτίωση του παγκόσμιου ρεκόρ μετά τη Νέα Υόρκη, ήταν εκεί, μου έδινε κουράγιο. Έχει γράψει κι άλλο ένα τραγούδι προσωπικά για μένα, που φυσικά δεν το έχω τώρα, αλλά ο λόγος δεν είναι να προβληθεί η δική μου δράση, είναι να δούμε ότι, όπως έλεγα πριν, η ιστορία επαναλαμβάνεται, κάποια πράγματα πρέπει να τα έχουμε κατά νου συνεχώς. Κόντρα στην παραχάραξη, η διχοτόμηση που μου ξέφυγε πράγματι ήταν ο τίτλος του δικού του τραγουδιού. Εγώ το έχω κάπως βάλει στα μέτρα τα σύγχρονα και της νέας εποχής όπως εξελίσσεται. Κόντρα στην παραχάραξη και κόντρα στους ανέμους, σπίς αδερφέ το πόη σου, κόντρα στους βολεμένους. Το κόμμα αυτό το φύτεψα, το πότισα, το σκάλισα, κι ήρθαν και το πήρανε, το κλέψαν, το ληστέψανε. Αυτοί που δεν καλέσαμε, μας το καταστρέψανε. Αυτοί που δεν καλέσαμε, μας το καταστρέψανε. Κι αν είναι αυτοί 30, θα γίνουμε 40. Κι αν είναι αυτοί 50, θα γίνουμε 60. 60, 70, 80, 90 και μια και 2.000 και 4 και 10. Oh la la la, tria la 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 la. Oh la la la, tria la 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 la. Αν είστε περιπάτρις, αν είστε της Ελλάδος λατρείς, ούτω το χώμα φώτισα με ύδρωτα και αίμα και δεν εγκρίνω υπότελείς να προωθούν το ψέμα. Το κόμμα αυτό το φύτεψα, το πότισα, το σκάλισα κι ήρθαν και το πήρανε, το κλέψαν, το ληστέψανε. Αυτοί που δεν καλέσαμε, μας το καταστρέψανε. Αυτοί που δεν καλέσαμε, όλα τα αρμέξανε. Κι αν είναι αυτοί 30, θα γίνουμε 40. Κι αν είναι αυτοί 50, θα γίνουμε 60. 60, 70, 80, 90 και μια και 2.000 και 4 και 10. Oh la la la, tria la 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 la. Oh la la la, tria la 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 la. Αν είστε περιπάτρις, αν είστε της Ελλάδος λατρείς, κόντρα στη διαστρέβλωση και κόντρα στους ναηδία, που θέλει ισοπαίδωση κι αγώνων καυτηλία. Το κόμμα αυτό το φύτεψα, το πότισα, το σκάλισα κι ήρθαν και το πήρανε, το κλέψαν, το ληστέψανε. Αυτοί που δεν καλέσαμε, μας το καταστρέψανε. Αυτοί που δεν καλέσαμε, όλα τα αρμέξανε. Κι αν είναι αυτοί 30, θα γίνουμε 40. Κι αν είναι αυτοί 50, θα γίνουμε 60. 60,
60, 70, 80, 90 και μια και 2000 και 4 και 10. Ω λα λα λα, τριάλα λα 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 λα, ω λα λα λα, τριάλα λα λα λα. Αν είστε περιπάτρις, αν είστε της Ελλάδος λάτρεις,